المساواة أفضل سلوكي بركي. Γεια σας. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Και χαίρομαι ότι έχετε εδώ έτσι πολύ ωραίο και περιβάλλον και σημαίες και είναι πολύ έτσι ωραίο. Αυτό που ήθελα να πω σήμερα είναι ότι ο ρόλος των φοιτητών είναι πάρα πολύ σημαντικό, όπως βλέπετε και ξέρετε πως είναι στην Αμερική και πως έγινε viral τώρα παντού στον κόσμο και παρόλο πριν έχει πολλές πορείες, εκδηλώσεις παντού στον κόσμο, αλλά όταν έγιναν αυτά από τους φοιτητές, ειδικά στην Αμερική και παντού, έδωσε άλλη σημασία. Και αυτό δείχνει πώς είναι ο ρόλος των φοιτητών και παντού και εδώ. Εδώ εσείς βέβαια είχατε κάνει κοινοτοποιήσεις, εναντίον της πολιτικές, της κυβέρνησης και αυτά. Και της Παλαιστίνης βέβαια. Αλλά τώρα είναι άλλο είδος. Είναι ότι η σφαγή και η γενοκτονία συνεχίζει στη Παλαιστίνη και ότι χρειάζεται να σταματήσουν αυτά πρώτα. Και το δεύτερο είναι ότι επιτέλους έδειξε το Ισραήλ την αληθινή της φύση και αυτά που ήταν πάντα, αλλά προσπαθήσανε με προπαγάνδα να το κρύψουν, που αυτή την σιωνιστική και ρατσιστική και με βάση μόνο για τους ανθρώπους και τα συμφέροντα που πάνε μαζί τους. Και ο ρόλος των φοιτητών ήταν, φαίνεται τώρα πιο πολύ και στην κοινωνική δικτύωση, που είστε πολύ καλοί σε αυτά και αυτόν τον τρόπο βοηθάει να μην έχουμε και έλεγχο, όπως έχουμε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και έχετε καταφέρει να περάσει αυτό τον έλεγχο και να βρείτε τρόπους με καινούριες τεχνολογίες για να το χρησιμοποιούν για επελευθέρωσης και δικαιοσύνης και να βρούμε την ανθρώπινη μας πλευρά. Και το κίνημα των φοιτητών μοιάζει αυτό που ήταν στη Βιετνάμ σε πολλές πλευρές. Ότι πώς τελικά ήταν οι φοιτητές που σηκώσαν τις κοινωνίες και πώς τελικά σταμάτησε ο πόλεμος. Αλλά εσείς έχετε και άλλο πλεονέκτημα, ότι εσείς μεταξύ σας και σε όλο τον κόσμο έχετε επικοινωνία και βλέπετε τι γίνεται ακριβώς ίδια στιγμή που αυτά μας βοηθάει όλους, ειδικά και στη Παλαιστίνη, γιατί παίρνουν οι άνθρωποι εκεί ελπίδα από εσάς και βλέπουν ότι δεν είναι μόνο αυτοί που προσπαθούν να περάσουν τα μηνύματά τους, παρόλο δεν έχουν ίντερνετ, δεν έχουν τρόπους, μερικές φορές τα κόβουν όλα, ρεύμα και αυτά, αλλά όταν έχουν τρόπο προσπαθούν να το περάσουν και εσείς κατευθείαν τα παίρνετε αυτά τα μηνύματα και τα στέλνετε παντού. Και αυτό βοηθάει πάρα πολύ σε αυτή την εποχή που πριν δεν ήταν. Και με το άλλο που έχετε εσείς πλεονέκτημα είναι ότι εσείς δεν έχετε τη βάση της εθνικότητας, θρησκείες, αυτά. Είστε πάνω από αυτά που
και πάνω από σεξισμό και gender και όλα αυτά, που αυτό είναι πάλι πολύ σημαντικό, γιατί μας ενώνει αντί να μας χωρίζει, που ήταν πάντα αυτά τα χωρισμού που μας έκανε να μην ενωνούν όλα τα κινήματα. Ναι. Και αυτά που γίνεται στη Γάζα μοιάζει αυτά που έγινε στη Πύλου, γιατί έχουν σχέση με τις ρατσιστικές πολιτικές της κυβέρνησης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και γι' αυτό, αυτό δυστυχώς πρέπει να τα αντιμετωπίσουμε όλοι, και όλο αυτό το κίνημα, ότι υπάρχουν αυτές οι πολιτικές που πρέπει εμείς να βρούμε τρόπο να ανατρέπουμε και να γίνουν αυτά που θέλουμε, πως είναι να οι πρόσφυγοι, οι μετανάστες να μπορούν να έχουν καλύτερο μέλλον, ειδικά όταν δεν λύνουν πολιτικά τους προβλήματα, και ειδικά αυτές τις χώρες που μπλέκονται και τους κάνουν τη ζωή τους δύσκολη, δεν τους αφήνουν να μπουν. Οπότε χρειάζεται και αυτό για να είναι ελεύθεροι και για να μπορούν να έχουν ελπίδα και αυτοί για άλλη καλύτερη ζωή. Και αυτό που ήθελα να σας πω είναι ότι, όπως βλέπετε, η Παλαιστίνη, παρόλα αυτά είμαστε σήμερα η Νάκμπε, και είναι 76 χρόνια που είχαν περάσει από τότε που πήρε η Ισραήλ την Παλαιστίνη και είχαν σκορπιστεί πάνω από 8.000 άτομα, που τώρα είναι εκατομμύρια παντού στον κόσμο. Και σήμερα, βέβαια, σας καλώ, και εσείς ξέρετε ότι είμαστε στις 6 ώρα, θα είμαστε στο Πάρκο Ελευθερίας για να πάμε στην Ισραηλινή Πρεσβεία. Αλλά εκτός από αυτά, εμείς σαν Παλαιστινοί έχουμε πάλι συνέχεια ελπίδα. Δεν είχαμε χάσει ποτέ ότι θα μπορούμε να επελευθερωθούμε και να πάρουμε την επελευθέρωσή μας, και γι' αυτό βλέπετε πάντα έχουμε τα κλειδιά μας, αυτά που είναι το σπιτιού μας, τα έχουμε πάντα. Και μέχρι τώρα, αν βλέπετε και στις σκηνές του Ραφάχ, θα βρείτε και εκεί κλειδιά. Και γι' αυτό εγώ ζητάω από σας, όπως είναι η Παλαιστίνη, εσείς να έχετε και υπομονή και να έχετε έτσι να σκέφτεστε ότι θα κερδίσουμε, παρόλο μπορεί να φαίνεται δύσκολη η δρόμη μέχρι να φτάσουμε εκεί, αλλά θα κερδίσουμε. Αυτά. Ευχαριστώ. Ωραία, ευχαριστούμε τη Σάλμα. Επόμενος ομιλητής μας είναι ο Ιάσονος Αποστολόπουλος, διασώσεις προσφύγων. Καλησπέρα και από μένα. Εμείς τα τελευταία χρόνια συμμετέχουμε σε ένα εγχείρημα που λέγεται Mediterranean Saving Humans, με ένα διασωστικό καράβι που λέγεται Mare Ionio, το οποίο εγχείρημα δεν είναι μικιό, είναι ένα πολιτικό εγχείρημα θαλάσσιας έρευνας και διάσωσης, που ξεκίνησε την εποχή του Σαλβίνη, όταν τα λιμάνια ήταν κλειστά στην Ιταλία, με σκοπό να αντιπαρατεθούμε ευθέως αυτές τις εγκληματικές πολιτικές, αλλά και για να διασώζουμε εκείνους και εκείνες που τα κράτη σκόπιμα αφήνουν να πνιγούν, τους πρόσφυγες και τις μετανάστριες. Και στην τελευταία μας διάσωση, πριν από ένα μήνα περίπου, διασώσαμε 55 ανθρώπους, εκ των οποίων αρκετοί ήταν Παλαιστίνοι, που είχαν φύγει όμως πριν γίνει η εισβολή στη Γάζα. Και όταν κάτσαμε στο κατάστρωμα όλοι μαζί μετά τη διάσωση και πιάναμε κουβέντα από πού είσαι, πώς σε λένε κτλ. Και τους είπα ότι είμαι Έλληνας, μου δείχνανε ουλές από βασανιστήρια που υπέστησαν στην Ελλάδα, στα σύνορα
της Τουρκίας με την Ελλάδα στον Εύρο και μας διηγούνταν ουσιαστικά πως προσπάθησαν 2 και 3 φορές κάποιοι να περάσουν σε ελληνικό έδαφος για να ζητήσουν άσυλο και οι ελληνικές αρχές τους βασάνισαν, τους απήγαγαν και τους επαναπροώθησαν 2 και 3 φορές στην Τουρκία. Και αυτό το πράγμα είναι τόσο εκτεταμένο που πραγματικά ήταν το πρώτο που μου είπανε με το που είπα Ελλάδα. Δηλαδή, αλλάζει η εικόνα της Ελλάδας σε ολόκληρους λαούς με τη βία που ασκείται στα ελληνικά σύνορα. Και αυτό το λέω επειδή την ώρα που οι κάτοικοι της Γάζας σφαγιάζονται αδιάκοπα, όσοι Παλαιστίνοι και Παλαιστίνιες προσπαθούν να διασχίσουν στεριές και θάλασσες για να ζητήσουν άσυλο, δέχονται ακόμα ένα πόλεμο. Έναν δεύτερο πόλεμο. Ένα πόλεμο που όμως δεν περιορίζεται στα ελληνικά σύνορα ή στα ευρωπαϊκά, αλλά διατρέχει κάθε πτυχή της ζωής. Ένα πόλεμο με απαγωγές, βασανιστήρια, επαναπροωθήσεις, εγκλεισμό σε προσφυγικά άθλια κάμπ, στημένες δικογραφίες και μαζικές ποινές φυλάκισης. Μια τέτοια στημένη δικογραφία έχουμε μπροστά μας τώρα στις 21 Μαΐου στο δικαστήριο της Καλαμάτας για το ναυάγιο της Πύλου. Το ναυάγιο της Πύλου είναι το φωνικότερο ναυάγιο στην ιστορία της μεταπολεμικής Ελλάδας και ένα από τα φωνικότερα στην ιστορία της Μεσογείου. Είναι όμως και το μεγαλύτερο ρατσιστικό έγκλημα στην ιστορία της μεταπολεμικής Ευρώπης εν καιρό ειρήνης. Και είναι ρατσιστικό έγκλημα γιατί όλοι και όλες ξέρουμε ότι αν μέσα σε αυτή τη βάρκα ήταν Ευρωπαίοι πολίτες ή τουρίστες, θα τους είχαν σώσει από το πρώτο δευτερόλεπτο. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό. Ακριβώς για να καλύψουν τις εγκληματικές τους ευθύνες, επιστράτευσαν μια σειρά από αφηγήματα, τα οποία νομίζω έχει αξία να τα δούμε επιγραμματικά. Πρώτο και κύριο, τι λένε πάντα όταν υπάρχει ναυάγιο στην Ελλάδα ή στην Ιταλία? Ότι δεν φταίμε εμείς, τα ευρωπαϊκά κράτη. Οι διακινητές φταίνε. Αυτοί φορτώνουν τις βάρκες με 500 άτομα, 600, αυτοί τους στέλνουν στη θάλασσα. Εμείς δεν φταίμε, το ελληνικό λιμενικό σώζει. Πολλές φορές μάλιστα τους λένε και δουλέμπορους. Το δουλεμπορικό σκάφος λένε. Λες και οι άνθρωποι είναι δούλοι. Κανείς δεν τους υποχρεώνει, μόνοι τους μπαίνουν στις βάρκες για να έρθουν στην Ευρώπη. Ζητάνε άσυλο. Δεν είναι δούλοι, είναι πρόσφυγες και μετανάστες. Φυσικά, κανένας διακινητής δεν μπαίνει ποτέ μέσα σε αυτές τις βάρκες. Δεν είναι τόσο ηλίθιος ώστε να μπει να πεθάνει. Τις βάρκες τις οδηγούν πάντα τυχαίοι πρόσφυγες, ετούντες άσυλο. Οπότε, όποτε ακούμε στα κανάλια «συλλάβανε διακινητή» και «συλλάβανε διακινητή», εννοούν τυχαίους πρόσφυγες. Και αυτό συμβαίνει τώρα και με το ναυάγιο της Πύλου. Έχουν συλλάβει 9 τυχαίους Αιγύπτιους επιζώντες και τους δικάζουν ως διακινητές, αλλά και ως υπαίτιους του ναυαγίου. Αυτή είναι η διαφορά εδώ, ότι πάνε να τους φορτώσουν το ναυάγιο. Ότι αυτοί φταίνε και όχι το ελληνικό λιμενικό. Δηλαδή πάνε να φορτώσουν 650 θανάτους στην πλάτη 9 τυχαίων ανθρώπων. Είναι αδιανόητο αυτό που πάει να συμβεί. Επίσης, σε ένα άλλο επίπεδο γνωρίζουμε πάλι, νομίζω εδώ όλοι και όλες, ότι οι διακινητές υπάρχουν επειδή δεν υπάρχουν νόμιμες και ασφαλείς δίωδοι για την προσφυγιά και τη μετανάστευση. Τα ευρωπαϊκά κράτη έχουν κλείσει όλα τα συνοριακά περάσματα, οπότε ο μόνος τρόπος για έναν αλλοδαπό να ζητήσει άσυλο εντός Ευρώπης είναι να κάνει παράνομη διέλευση, να πληρώσει ένα διακινητή 5.000 ευρώ, 10.000 ευρώ, να ρισκάρει τη ζωή του ή τη ζωή της στη θάλασσα για να μπορέσει να ασκήσει ένα διεθνώς κατοχυρωμένο δικαίωμα. Αυτό πρέπει να απαντάμε όταν λένε για τους διακινητές. Ότι το 2024 η συνθήκη της Γενέβης έχει καταργηθεί. Ένα διεθνώς κατοχυρωμένο δικαίωμα στο άσυλο έχει καταργηθεί. Αναγκάζονται οι άνθρωποι να πληρώνουν, να θαλασσοπνίγονται και να κάνουν παράνομες διελεύσεις εντός εισαγωγικών παράνομων για να ασκήσουν ίσως το πιο θεμελιώδες πράγμα στον πλανήτη. Να διεκδικείς τη ζωή και την ελευθερία σου. Το δεύτερο που μας λέγανε ως αφήγημα για την Πύλο είναι ότι δεν φταίμε εμείς, δεν φταίει το λιμενικό. Τα θύματα φταίνε. Γιατί δεν ζήτησαν βοήθεια. Δεν ήθελαν να διασωθούν. Ακούσαμε και αυτό. Οι νεκροί φταίνε, τα θύματα φταίνε. Πολύ βολικό να κατηγορήσουν τους νεκρούς. Δεν μπορούν καν να υπερασπιστούν τους εαυτούς τους.
όπως κατηγορούνται και τα θύματα βιασμού επειδή βιάστηκαν. Φυσικά και αυτό κατέρευσε το fake news, γιατί βγήκε στη δημοσιότητα ότι είχαν ζητήσει βοήθεια πολλές φορές. Όχι μία και δύο, αλλά πολλές φορές. Τρίτον, δεν διασώσαμε το ναυάγιο τους πρόσφυγες στην Πύλο, γιατί η βάρκα ήταν σε διεθνή ύδατα. Έπαιξε πάρα πολύ αυτό με τα διεθνή ύδατα. Όντως η βάρκα ήταν σε διεθνή ύδατα, δεν ήταν στα χωρικά ύδατα της Ελλάδας, αλλά βρισκόταν στη ζώνη έρευνας και διάσωσης της Ελλάδας. Δηλαδή τα διεθνή ύδατα στον πλανήτη χωρίζονται σε περιοχές ευθύνης έρευνας και διάσωσης, που υπάγονται σε ένα κράτος. Γιατί όπου και να είσαι στον πλανήτη, πρέπει κάποιος να σε σώσει. Και στη μέση του Ειρηνικού ωκεανού να είσαι, αυτό το σημείο υπάγεται σε ένα κράτος για να σε σώσει. Και μόνο για τη διάσωση, για τίποτα άλλο. Για την ευθύνη της διάσωσης. Άρα, οι άνθρωποι αυτοί ήταν ξεκάθαρα στην ελληνική ζώνη έρευνας και διάσωσης, οπότε η αποκλειστική ευθύνη για την προστασία της ζωής τους ήταν στις ελληνικές αρχές. Έχει λήξει και αυτό. Τέταρτον, τι είπανε? Είπανε ότι η βάρκα ήταν τόσο υπερφορτωμένη που δεν μπορούσαμε να την προσεγγίσουμε. Το θυμάστε, άλλα λέγανε το πρωί, άλλα λέγανε το μεσημέρι και άλλα το βράδυ. Τελικά αποδείχθηκε ότι όχι μόνο είχαν προσεγγίσει, όχι μόνο είχαν φτάσει δίπλα τους, αλλά έριξαν και ένα σκηνί και επιχείρησαν να τους ρημουλκίσουν, γεγονός που τελικά οδήγησε στο ναυάγιο. Πέμπτο αφήγημα. Δεν χρειαζόντουσαν διάσωση γιατί δεν ήταν σε κίνδυνο. Πολύ κλασικό, το ακούμε συνέχεια για τα ναυάγια, ότι δεν είναι σε κίνδυνο αυτοί οι άνθρωποι. Άμα δείτε τώρα το site του Ελληνικού Λιμενικού, μπείτε σε μια τυχαία ανακοίνωση, γράφει επιχείρηση έρευνας και διάσωσης αλλοδαπών στη Λέσβο. Διάσωση αλλοδαπών στη Σάμο. Δεν τους λένε ναυαγούς, που είναι το διεθνές status του persons in distress, τους λένε αλλοδαπούς. Το οποίο αυτό καταργεί το διεθνές δίκαιο σε μια γραμμή. Γιατί στη θάλασσα δεν υπάρχει αλλοδαπός, στη θάλασσα δεν υπάρχει μεγαπός, δεν έχει καμία σημασία η εθνικότητα, το φύλο, από πού έρχεσαι, πού πηγαίνεις, αν έχεις χαρτιά. Δεν έχει καμία σημασία αν έχεις χαρτιά ή όχι στη θάλασσα. Στη θάλασσα είσαι μόνο άνθρωπος σε κίνδυνο, ναυαγός, και πρέπει να μεταφερθείς άμεσα στη στεριά και από τη στεριά θα δούμε ποιος είσαι και τι θέλεις. Όχι όσο κινδυνεύεις. Άρα είναι αθλειότητα το διάσωση αλλοδαπών, γιατί εκείνη τη στιγμή δεν ξέρεις τι είναι ο άλλος. Αλλά αυτό λένε. Ότι δεν ήταν σε κίνδυνο η βάρκα της Πύλου, γιατί λέει πήγαινε με σταθερή πορεία και ταχύτητα προς την Ιταλία. Μάλιστα. Ακόμα και να ισχύει αυτό, ότι να πήγαινε με σταθερή πορεία και ταχύτητα προς την Ιταλία, δεν αλλάζει τίποτα. Γιατί δεν διασώζουμε ανθρώπους μόνο όταν βουλιάζουν. Δεν διασώζουμε ανθρώπους μόνο όταν οι βάρκες είναι έτοιμες, είναι ήδη οι μισές στο νερό. Γιατί κίνδυνο στην αφιλία είναι όταν έχεις βάρκες τρομακτικά υπερφορτωμένες, πολλές φορές πάνω από το όριο, όταν κανείς δεν φοράει σωσίδιο, όταν δεν υπάρχουν σωστικά μέσα πλοήγησης και επικοινωνίας. Όλα αυτά συνιστούν κατάσταση κινδύνου στην αφιλία. Άρα πρέπει να διασωθούν άμεσα. Γιατί το Ελληνικό Λιμενικό για 16 ολόκληρες ώρες δεν έκανε ούτε μία ενέργεια διάσωσης? Γιατί δεν έδωσαν ούτε ένα σωσίβιο στους ανθρώπους? Γιατί έστειλαν μόνο ένα σκάφος από την Καλαμάτα, από την Κρήτη και όχι από την Καλαμάτα που είναι πιο κοντά? Γιατί ως διαμαγείας οι κάμερες εκείνη τη μέρα δεν έγραφαν? Γιατί διέταξαν τα τάγκια να τους δώσουν φαΐ, νερό και καύσιμα? Πού κολλάνε το φαΐ και τα καύσιμα και η βενζίνη? Οι άνθρωποι ζητάγαν διάσωση και τους πηγαίνανε σάντουιτς. Και είχαν το θράσος να λένε μετά στα κανάλια ότι πετάνε τις τροφές στη θάλασσα. Οι αχάριστοι οι πρόσφυγες. Εμείς τους πηγαίναμε τροφές και τα πετάγανε στο νερό. Αυτό είναι πάλι μια ξεκάθαρη τακτική, το βλέπουμε συχνά. Τους δίνουν φαΐ, νερό και καύσιμα και τους λένε από εδώ παιδιά πηγαίνετε. Συνεχίστε προς Ιταλία, συνεχίστε προς Μάλτα. Το κάνουν συχνά. Είναι μια ακόμα μέθοδος αποτροπής. Ο σκοπός είναι να μην έρχονται εδώ. Ακόμα και να πνιγούν λίγο παραδίπλα. Οπότε, αυτό που συνέβη στην Πύλο είναι ότι οι ελληνικές αρχές επέλεξαν να μην διασώσουν αυτούς τους ανθρώπους, αλλά να τους οδηγήσουν, παύλα ρημουλκίσουν, γιατί όταν χάλασε η μηχανή έπρεπε κάπως να τους ρημουλκίσουν, με σκοπό να τους ξεφορτωθούν και να περιέλθουν στην ευθύνη της Ιταλίας ή της Μάλτας. Έτσι έγινε το ναυάγιο της Πύλου και 650 άνθρωποι
έχασαν τη ζωή τους. Δεν υπάρχει καμία άλλη πιθανή εκδοχή. Και για ακριβώς για να αθωώσουν τους υπαίτιους του εγκλήματος αυτού, δικάζουν 9 τυχαίους ανθρώπους στη δίκη που ξεκινάει 21 Μαΐου στην Καλαμάτα. Θεωρώ ότι ναι, το ναυάγιο της Πύλου είναι κάτι το οποίο θα συνέβαινε αργά ή γρήγορα λόγω της πολιτικής της Ευρώπης, αλλά εμείς ως κίνημα δεν μας αναλογεί να λέμε ότι δεν ήταν το πρώτο, δεν ήταν το δεύτερο, θα ξανασυμβεί. Μας αναλογεί να δράσουμε και να πούμε ότι η Πύλος είναι ένα έγκλημα αδιανόητων διαστάσεων, ένα γεγονός απόλυτο και μοναδικό που δεν πρέπει να ξανασυμβεί ποτέ. Γιατί είναι το μεγαλύτερο ρατσιστικό έγκλημα στη μεταπολεμική Ευρώπη εν καιρό ειρήνης. Και αυτό το έγκλημα δεν το τέλεσε η Χρυσή Αυγή, αυτό το έγκλημα δεν το τέλεσε μία φασιστική γκρούπα, αλλά το ίδιο το κράτος. Οπότε ο αγώνας τώρα είναι πολύ πιο δύσκολος, γιατί έχεις να τα βάλεις με τους ίδιους τους μηχανισμούς και όλη τη δομή του ελληνικού κράτους που έχει και την υποστήριξη της Ευρώπης. Όπως όμως και η Χρυσή Αυγή κάποτε φάνταζε παντοδύναμη, αλλά τελικά συντρίφθηκε από το αντιφασιστικό κίνημα, έτσι θα συντριφτούν και αυτοί οι κρατικοί και παρακρατικοί μηχανισμοί. Η αλληλεγγύη θα νικήσει όλοι και όλοι στα δικαστήρια 21 Μαΐου στην Καλαμάτα. Ευχαριστούμε πολύ τον Ιάσονα. Ο επόμενος ομιλητής μας είναι ο Πέτρος Κωνσταντίνου, συντονιστής της ΚΕΡΦΑ. Άμα το είχα αυτό στην Eurovision θα με κόβανε, είναι σαφές, έτσι. Ακόμα και το μαντιλάκι δεν χώρεγε μέσα σε αυτό το πανηγύρι το οποίο στήσανε εκεί. Αλλά χώρεσε όμως η διαμαρτυρία για την Παλαιστίνη, χώρεσε μέσα στην Eurovision, χώρεσε στους δρόμους της Σουηδίας. Πάνω απ' όλα όμως ήταν αυτό που ξεχύλισε από τα Αμερικάνικα πανεπιστήμια, που είναι ο μεγάλος εφιάλτης τους. Το έγκλημά τους στην Παλαιστίνη, η μαζική γενοκτονία στη Γάζα και τώρα η προσπάθεια να μπουν στη Ράφα έχει ξεσηκώσει θύελλα αντιδράσεων στην καρδιά του χτίνους. Το Ισραήλ χωρίς τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Δεν μπορεί να κουνήσει ούτε ένα στρατιώτη. Αυτή είναι η αλήθεια. Και εδώ έχουμε στο σημείο όπου κλιμακώνουμε τον πόλεμο και οι αντιδράσεις παίρνουν μαζικές διαστάσεις μέσα στην ίδια την Αμερική, μέσα στην καρδιά του χτίνους. Πραγματικά θυμίζετε τι έγινε με τον πόλεμο του Βιετνάμ, όταν επί χρόνια είχαν αψιμαχίες, αλλά όταν οι αντάρτες καταλαμβάνουν τη μία πόλη μετά τις άλλες και κινδύνευε η Αμερικάνικη πρεσβεία, κάνανε μαζική επιστράτευση της νεολαίας τότε, πηγαίναν στα πανεπιστήμια, τις στείλαν και στρατολογούσαν για να τους στείλουν στο μέτωπο, και αυτό το οποίο εισπράξανε τότε ήταν φοβερές καταλήψεις κινητοποιήσεις των φοιτητών, με χιλιάδες φοιτητές να συζητάνε για το τι είναι ο ιμπεριαλισμός, τι είναι το έγκλημα στο Βιετνάμ, να αντιδρούν μαζικά, να σκίζουν τα χαρτιά της στρατολόγησης, να τα καίνε και να οδηγούν τον ίδιο τον Αμερικάνικο ιμπεριαλισμό σε μια φοβερή ήττα από την οποία δεν έχει αναρρώσει ακόμα. Το Αμερικάνικο φοιτητικό κίνημα έπαιξε ιστορικό ρόλο σε αυτή την ήττα, γιατί συνδέθηκε με το κίνημα μέσα στο ίδιο το Βιετνάμ, ήταν η φωνή των Βιετκόνγκ μέσα στα Αμερικάνικα πανεπιστήμια. Και αυτή τη φωνή, η φωνή της αντίστασης στην Παλαιστίνη, υπάρχει μέσα στα Αμερικάνικα πανεπιστήμια και εκπέμπει διεθνώς ένα κάλεσμα που λέει «Πάμε για Παλαιστίνη from the river to the sea, πάμε να τσακίσουμε το ρατσιστικό apartheid του Ισραήλ και δεν θα το αφήσουμε να ολοκληρώσει αυτά τα φρικιαστικά του εγκλήματα». Σε αυτό το σημείο βρισκόμαστε και έχουμε το θρασίτα τον Πρωθυπουργό, τον Μητσοτάκη, ο οποίος συνέχεια λέει ότι ξέρετε έξω πάμε καλά, έξω πάμε καλά και στα σύνορα πάμε καλά, λέει ο Μητσοτάκης. Πιο μέσα δεν ξέρει τι ακριβώς γίνεται. Πάει λοιπόν στην Θράκη αφού είχε συναντήσει τον φίλο του τον Ερντογάν και λέει όσοι ονειρεύονται ότι μπορούν να γίνουν εδώ στην Ελλάδα αυτά που γίνονται στα Αμερικάνικα πανεπιστήμια, να τα ξεχάσουν και εμείς θα επιβάλλουμε τον νόμο και την τάξη όπως κάναμε στην νομική που εκενώσαμε την κατάληψη. Νομίζω ότι έχει τη δύναμη να σταματήσει ένα φοιτητικό κίνημα που συγκρούστηκε με την πολιτική των ιδιωτικοποιήσεων. Να θυμηθούμε τότε ο Μητσοτάκης έλεγε θα φέρουμε τον Κολούμπια εδώ στην Ελλάδα. Και τώρα το Κολούμπια κάνει καταλήψεις, το Κολούμπια είναι με την
Παλαιστίνη. Εμείς θα φέρουμε το Πολούμπι αυτή τη στιγμή εδώ στην Ελλάδα με μια μαζική κινητοποίηση, με γενικές συνελεύσεις, με καταλήψεις μέσα στα πανεπιστήμια που χτυπάνε ένα άλλο ποδάρι της επέμβασης και της δολοφονίας των Παλαιστίνων που λέγεται Ελληνικό Κράτος, το οποίο συμμετέχει με τα μπούνια μέσα σε αυτή τη σφαγή. Είναι η βάση της Σούδας, να μην την ξεχνάμε, και από δίπλα η Κύπρος, με τις αγγλικές βάσεις που τις χρησιμοποιούν για να χτυπήσουν τους αντάρτες Χούθη. Μέσα σε αυτό το βρώμικο πόλεμο, λοιπόν, μας έχουν χώσει και έχουμε κάθε λόγο το επόμενο βήμα μέσα στα πανεπιστήμια να είναι μαζικές κινητοποιήσεις για να σταματήσουμε τη σφαγή στην Γάζα. Θα ενωθούμε με το αμερικάνικο φοιτητικό κίνημα, με το κίνημα που απλώνεται σε όλη την Ευρώπη. Και νομίζω ότι έτσι χρειάζεται να πάμε απέναντι σε μια κυβέρνηση δολοφόνων, όπου τη δολοφονία την έχει κάνει ψωμοτήρι. Τα Τέμπη είναι το μεγαλύτερο έγκλημά τους, είναι ένα έγκλημα των ιδιωτικοποιήσεων. Και πήγαν να μας πείσουν πέρυσι ότι, ξέρετε παιδιά, αφού το 41% ψήφισε, πέρυσι τελείωσε. Διαγράφηκε το έγκλημα, έλεγε ο Άδωνης Γεωργιάδης, για να θυμηθούμε μερικά πράγματα. Και όμως ένα χρόνο μετά, οι οικογένειες των θυμάτων στα Τέμπη του έχουν δώσει πραγματικά τον τίτλο που του χρειάζεται. Είσαι ένας δολοφόνος και οι υπουργοί σου αυτό ακριβώς κάνουν. Και με αυτόν τον κόσμο απεργήσαμε και βγήκαμε σε κοινές κινητοποιήσεις για να τσακίσουμε αυτή την κυβέρνηση των δολοφόνων. Και φτάνει η στιγμή που πάμε να οργανώσουμε το ίδιο για την Πύλο. Υπάρχουν οι οικογένειες των θυμάτων που δεν ζουν στην Ελλάδα. Ζουν στο Πακιστάν, ζουν στην Αίγυπτο, στη Συρία, στην Παλαιστίνη. Και χρειάζεται εμείς να γίνουμε η φωνή και η κραυγή τους για αυτό το έγκλημα το οποίο διέπραξε η κυβέρνηση και η Frontex στα σύνορα. Γιατί είναι δικό τους έγκλημα. Γιατί 16 ώρες παρακολουθούσαν το καράβι φορτωμένο με τους πρόσφυγες να οδηγείται στο θάνατο και κάναν οτιδήποτε παίρνουν από το χέρι τους για να τους πνίξουν. 16 ώρες. Με προειδοποίηση από τους πάντες ότι αυτό το καράβι κινδυνεύει. Δεν κάνανε διάσωση ποτέ. Και όταν προχωρήσανε να το αντιμετωπίσουν, τι κάνανε? Πρόσθεση και pushback, να το διώξουμε έξω, να το στείλουμε μακριά από μας, να πάει στην Ιταλία. Έτσι προκλήθηκε το ναυάγιο, τα βάλε πάρα πολύ καλά ο Ιάσονας, δεν θέλω να επεκταθώ σε αυτό. Μετά τι κάνανε? Συγκάλυψη βέβαια, συγκάλυψη. Το πιο σύγχρονο καράβι του λιμενικού δεν είχε κάμερες εκείνη την ώρα. Είχε μόνο πλοίαρχος. Γιατί πήρανε μια σακούλα και μαζέψανε όλα τα κινητά των διασωθέν των προσφύγων? Το πρώτο πράγμα που κάνανε, δεν ψάχνανε να δουν αν αυτοί οι άνθρωποι αν είναι καλά, πώς αισθάνονται, είναι να δουν αν έχουν πάνω τους κινητά. Που είχαν κινητά, γιατί πάντοτε οι πρόσφυγες ακόμα και στα πελάγι φροντίζουν να έχουν μια σακούλα όπου δένουνε τα απολύτως απαραίτητα σε περίπτωση που βραχούνε, που είναι τα χαρτιά τους και το κινητό τους, και τους αφαιρέσανε. Όταν τα ζητάγανε οι δικηγόροι, λέγανε ότι μα δεν βρήκαμε κανένα κινητό. 1,5 μήνα μετά βρέθηκαν τα κινητά, ήταν όλα χαλασμένα. Όλα χαλασμένα. Μπάζωμα στα Τέμπη, το μπάζωμα που κάνανε στην Πύλο είναι ακριβώς αυτό. Είναι να γυρίσουμε την εικόνα ανάποδα, ότι φταίνε τα θύματα, θύτες δεν υπάρχουν, αγνοούνε, δεν καταλάβανε ποιος έκανε το έγκλημα. Έτσι, εκεί βρισκόμαστε. Και αυτό το οποίο ανοίξαμε με την καμπάνια που ξεκινήσαμε, με μια πολύ μεγάλη συναυλία και με μεγάλη συμμετοχή καλλιτεχνών, είναι ότι είναι ώρα να τιμωρηθούν οι ένοχοι. Εμείς δεν λέμε απλά ότι υπάρχουν υπεύθυνοι. Χρειάζεται να τιμωρηθούν. Διότι αν δεν φτάσει στο σημείο αυτό για να πεις ότι εκείνη η κυβέρνηση που είχε υπουργό τότε ναυτιλίας, τον Θεόδωρο Κλιάρη, ο οποίος ήταν ο πρώην διοικητής της Ακτοφυλακής και του Λιμενικού για μία τριετία. Την τριετία που ο Μητσοτάκης λέει ότι κάνανε 250.000 αποτροπές στα ελληνικά σύνορα. Δεν μας είπε ακριβώς πόσους πνίξανε. Ξέρουμε όμως. Μιλάμε για χιλιάδες πνιγμένοι από την πολιτική του κυρίου Κλιάρη που τον διαλέξανε ότι θα είναι υπουργός εκείνη την περίοδο την μεταβατική. Το ότι όλοι τους βγήκαν να το δικαιολογήσουν, ο ίδιος ο Μητσοτάκης. 2 μέρες μετά στο Γήθιο κάνει δήλωση
Τι μας λέτε για το συγκεκριμένο έγκλημα, δεν φταίει το λιμενικό, φταίνε οι ίδιοι που δεν θέλανε να διασωθούν. Δεν υπήρξε κανένα πρόβλημα από τη δικιά τους μεριά. Και το τροπάρει ότι φταίνε οι διακινητές. Διαρκώς αυτό το χυδαίο τροπάρει, που ξέρουμε ότι τα σύνορα της Ευρώπης φρούριο είναι δολοφονικά. Από το 2014 μέχρι σήμερα έχουν πνιγεί 25.000 άνθρωποι σε αυτή την πολιτική που λέγεται κλείνουμε τα σύνορα με φράχτες, με τη Frontex, με το ΝΑΤΟ, με τις μη διασώσεις και τις αποτροπές. Είναι ένα από τα πιο χυδαία και μαζικά εγκλήματα που τα νομιμοποιήσανε και τα κανονικοποιούν με το νέο ρατσιστικό σύμφωνο μετανάστευσης Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και έχουν το θράσος να λένε ότι ξέρετε, υπάρχει μεγάλος κίνδυνος εν ώψη των ευρωεκλογών να ανέβει η ακροδεξιά. Πώς ανεβαίνει η ακροδεξιά? Δεν ξέρουνε. Με την πολιτική τους ανεβαίνει η ακροδεξιά. Το ότι έχουν ενδώσει τα φιλελεύθερα και τα σοσιαλδημοκρατικά κόμματα στην πολιτική του να κλείσουμε τα σύνορα, γιατί ο εχθρός είναι οι πρόσφυγες και οι μετανάστες. Είναι ο κίνδυνος της ισλαμοποίησης της Ευρώπης. Είναι ότι αυτοί που έρχονται είναι εισβολείς. Οι μανάδες που φάγανε βόμβες από το Αφγανιστάν μέχρι τη Συρία και την Παλαιστίνη είναι εισβολείς αυτή τη στιγμή. Τους φταίει η θρησκεία αυτών των ανθρώπων, λες και η θρησκεία της ειρήνης είναι η θρησκεία που εκπροσωπούν οι υπεριαλιστές. Προσωπία είναι οι θρησκείες, η ουσία είναι ο υπεριαλισμός και τα εγκλήματα τα οποία κάνουν. Και άρα όταν λέμε το ότι χρειάζεται να βάλουμε μπροστά μια ολόκληρη καμπάνια για να τους τιμωρήσουμε, εμείς αυτό εννοούμε από τη δικιά μας τη μεριά. Όπως και τη Χρυσή Αυγή τη στείλαμε στη φυλακή και έρχεται τώρα η κυβέρνηση που κάνει ότι δεν κατάλαβε ποιος θα απελευθερώσει τον Μιχαλολιάκο. Ήδη είναι από πίσω. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά του πώς κινούν αυτά τα νήματα. Του στείλαμε στη φυλακή. Μπορούμε να στείλουμε και τους ενόχους του εγκλήματος της Πύλου. Είναι η στιγμή να κοντράρουμε την κυβέρνηση, γιατί κάνει όλο το άνοιγμα στην ακροδεξιά. Και κοιτάξτε, μόνο μέσα στην τελευταία εβδομάδα τι συμβαίνει. Έρχεται ο Έντι Ράμα στην Αθήνα, να σταθούμε απέναντι του. Λυσάνε οι ακροδεξοί, πώς τον δέχεστε εδώ, και πάει λέγοντας. Τι θέλει η Ελλάδα να κάνει στην Αλβανία σε σχέση με την μειονότητα? Τον τοποτήρη τι, του κράτους δικαίου στην Αλβανία. Τώρα για κράτους δικαίου στην Ελλάδα, τι μιλάμε? Πρέντατορ παρακολουθήσεις, καταστολή, δολοφονίες έξω από τα αστυνομικά τμήματα. Αυτό είναι κάπου αλλού. Εδώ θέλουμε να βάλουμε κράτος. Θέλουν να κάνουν το τσαμπουκά στα Βαλκάνια. Το ίδιο ισχύει και με αυτό το οποίο άνοιξε με τη συμφωνία των Πρεσπών. Τι ήταν η συμφωνία των Πρεσπών? Συμφωνία ειρήνης που μας λένε από αυτούς που την υπογράψανε. Καμία συμφωνία ειρήνης. Ήταν μια συμφωνία με ποιους όρους η Βόρεια Μακεδονία θα μπει στο ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό υπογράψανε. Και το πρώτο μνημόνιο τους ήταν ότι ο έλεγχος, ο εναέριος της Βόρειας Μακεδονίας περνάει στην Ελλάδα. Τα ελληνικά πολεμικά αεροπλάνα επιτηρούν ήδη. Αυτό είναι ειρήνη, είναι συμφωνία ειρήνης? Όλα αυτά είναι που δίνουν δυνατότητα στους Βελόπουλους να βγαίνουν και να παριστάνουν το ότι εδώ είμαστε οι πατριώτες και οι άλλοι είναι ξεπουλημένοι. Χρειάζεται να σταθούμε απέναντι σε όλον αυτό το ρατσισμό και το σοβινισμό, που ο μόνος λόγος που γίνεται είναι θέλουν μια Ελλάδα που μπαίνει στους ανταγωνισμούς στην περιοχή, στη Μέση Ανατολή, στον ανταγωνισμό με την Τουρκία για τη ΣΑΟΣ, για τα συμφέροντα μιας άρχουσας τάξης που είναι παντελώς αντίσταχτη, παντελώς δολοφονική. Έχει τις τράπεζες, έχουν τους εφοπλιστές και όλοι αυτοί θέλουν τα κέρδη κατοχυρωμένα με αίμα μέσα σε αυτούς τους ανταγωνισμούς, από την Ουκρανία μέχρι την Παλαιστίνη. Και οι πρόσφυγες είναι τα θύματα αυτών των πολιτικών. Τι συμφώνησε ο Ερντογάν με τον Μητσοτάκη? Σκληρή πολιτική απέναντι στους μετανάστες. Εκεί τα βρίσκουνε. Να τους πνίγουμε, να τους εξαφανίζουμε. Και άρα πραγματικά χρειάζεται να πάμε τις κινητοποιήσεις για την Πύλο μέσα σε αυτή την περίοδο την προεκλογική που σπρώχνουν με τα χίλια και πρημοδοτούν με την πολιτική τους του να ανέβει η ακροδεξιά, βήμα το βήμα. Στις 20 του μήνα, μία μέρα πριν από τη δίκη της Καλαμάτας, θα κάνουμε κινητοποίηση στο Σύνταγμα να τιμωρηθούν οι δολοφόνοι της Πύλου, να αφωθούν
για νέα πρόσφυγες. Σας καλούμε όλους και όλους εκεί, με τα πανό των φοιτητικών συλλόγων. Στις 21 βάζει πούλμαν η Κερφά και θα αναχωρήσει στις 5 παρατέταρτο το πρωί από την πλατεία Καραϊσκάκη για να πάμε στην κινητοποίηση στην Καλαμάτα. Και στις 14 Ιούνιου διεθνής και πανελλαδική κινητοποίηση στον ένα χρόνο από το ναυάγιο της Πύλου. Θα υπάρχει μεγάλο συλλαλητήριο στην Αθήνα στα προπήλαια στις 7 η ώρα και πραγματικά κάνουμε ένα ξεκίνημα. Η ΚΕΡΦΑ είναι κομμάτι ενός διεθνούς κινήματος. Είμαστε κομμάτι αυτού του κινήματος που ξεσηκώνεται για το δίκαιο της Παλαιστίνης, για τα ανοιχτά σύνορα, για να υπάρχει η δυνατότητα και η ελπίδα ότι ο πρόσφυγας ο οποίος φεύγει καταδρεμένος από το θάνατο θα βρει τη ζωή σε αυτόν τον πλανήτη. Και άρα πάμε να τα οργανώσουμε όλα αυτά με τη δύναμη που έχει ένα φοιτητικό κίνημα που επί 2,5 μήνες έκανε κουρέλι αυτή την κυβέρνηση. Δεν εξάντλησε κανένα καύσιμο, καμία δυναμική, ήταν μόνο η αρχή αυτά που γίνανε. Πάμε για το νέο κύκλο κινητοποιήσεων, απεργιών και καταλήψεων για να σαρώσουμε την κυβέρνηση των δολοφόνων που δολοφονεί από την Πύλο μέχρι τα Τέμπη, μέχρι την Παλαιστίνη. Μπορούμε να τους νικήσουμε. Ευχαριστούμε τον Πέτρο. Θα ακολουθήσει ένας γύρος τοποθετήσεων. Θα είναι γύρω στα 4 με 5 λεπτά. Ερωτήσεις, τοποθετήσεις, όποιος θέλει να πάρει το λόγο. Αυτό είναι. Γεια σας συνάδελφοι και συναδέλφες και από εμάς. Εγώ ονομάζομαι Ελένη Καλαγεροπούλου, συμμετέχω στο σχήμα της ΑΦΕΑΚ. Όπου μαζί και με το καρφί ΕΑΚ και την Αντιστροφή κατεβαίνουμε και μαζί και στις φοιτητικές εκλογές, στη μάχη της επόμενης Τετάρτης. Νομίζω ότι σύντομα και εντός χρόνου ένα στοιχείο που θα ήθελα να προσθέσω και να δώσω ιδιαίτερο βάρος, καθώς και στη συνέχεια έχουμε και την κινητοποίηση γιατί συμπληρώνονται σήμερα, σαν σήμερα βασικά, 76 χρόνια από την καταστροφή, την Ντάμπκα, συγγνώμη, που ξεκίνησε το 1948 και επί της ουσίας μιλάμε για μια κίνηση, αν θέλετε, που συνεχίζει ακόμα και σήμερα απέναντι στην Παλαιστίνη, τη γενοκτονία αυτή που βιώνουμε και βλέπουμε σήμερα και τα μάτια μας είναι ανοιχτά και στραμμένα προς τα εκεί. Μιλάμε για μια καταστροφή που οδήγησε στην προσφυγιά 700.000, ας πούμε, Παλαιστίνιων, κατέστρεψε περισσότερα από 500 χωριά. Στην πραγματικότητα διαλύοντας βασικά δικαιώματα ζωής με άμεσο τρόπο του Παλαιστινιακού λαού και νομίζουμε ότι ιδιαίτερα αυτή τη χρονιά, όπως και κάθε χρόνο και στη συνέχεια, ο αγώνας αυτός είναι όντως ο πιο επίκαιρος από ποτέ, είναι ο πιο δυναμικός από ποτέ και γι' αυτό και σήμερα στην πορεία στις 6 ώρα που θα ξεκινήσει από το Μέγαρο Μουσικής, από το Πάρκο Ελευθερίας και θα ολοκληρωθεί στην Ισραηλινή Πρεσβεία, είναι αναγκαία η συμμετοχή όλων μας. Διαχρονικά ο Ισραηλινός στρατός συνεχίζει και επιτίθεται με την επεκτατική πολιτική που έχει για την αφαίρεση της γης από τους Παλαιστίνιους και την αφαίρεση της ίδιας της ζωής στην πραγματικότητα με τους επικισμούς και όλα αυτά τα στοιχεία που μπήκαν και προηγουμένως από τους προηγούμενους ομιλητές και λόγω χρόνου δεν θα ήθελα να αναφερθώ ιδιαίτερα. Νομίζω όμως ότι ιδιαίτερα το τελευταίο εξάμηνο, εφτάμηνο, τα πράγματα όπως έχουν εξελιχθεί και συνεχιστεί έχουν δώσει και ένα ιδιαίτερο πολιτικό στίγμα από άκρη σ' άκρη του πλανήτη και ιδιαίτερα και στη χώρα μας απέναντι σε αυτή τη σφαγή, απέναντι σε αυτή την γενοκτονία, στους βομβαρδισμούς των αμάχων και ότι αυτό σήμαινε με τις πολεμικές επιχειρήσεις και στη Ράφα με τις πρόσφατες εξελίξεις που παρακολουθήσαμε και με τις επιχειρήσεις αυτές. Νομίζω ότι ορθά υπάρχει πολιτική ανάλυση και επεξήγηση για το πόσο ο Ισραηλινός στρατός έχει την αμέριστη βοήθεια του ΝΑΤΟ αλλά και της Ευρωπαϊκής Ένωσης που στηρίζουν αυτά τα εγκλήματα, είναι συνένοχοι σε αυτά τα εγκλήματα της γενοκτονίας των αμάχων και μάλιστα ο Ισραηλινός στρατός και το κράτος αυτό αποτελεί το βασικό πυλώνα της στήριξης των Αμερικάνικων συμφερόντων στην Μέση Ανατολή και νομίζουμε ότι πλέον με τις εξελίξεις που έχουμε παρακολουθήσει η γενοκτονία είναι πιο πραγματική από ποτέ και πλέον κανείς δεν μπορεί να μην το βλέπει αυτό το πράγμα και να μην το αναγνωρίζει όπως πρόσφατα φάνηκε ας πούμε, και από το Διεθνές Δικαστήριο του ΟΗΕ.
Η ελληνική κυβέρνηση όντως έχει την μεγαλύτερη ευθύνη και στηρίζει με κάθε τρόπο πολιτικά και όμως και έμπρακτα με την αποστολή φρεγατών, όπως είδαμε το προηγούμενο διάστημα, στην Ερυθρά Θάλασσα. Συμμετέχει σε αυτόν τον εμπλεστικό πόλεμο που παίρνει πλέον μεγάλες διαστάσεις. Είναι όντως δολοφονική κυβέρνηση. Δεν είναι μόνο αυτό το παράδειγμα, αν και είναι μεγάλο και εμφανέστατο, το ότι πρόκειται για μια κυβέρνηση δολοφόνων. Αποτέλεσε χαρακτηριστικό παράδειγμα η περίπτωση της δολοφονίας στην Πύλο, όπου αναλύθηκε και δεν θα ήθελα να προσθέσω κάποιο στοιχείο σε σχέση με αυτό. Αποτέλεσε βέβαια και η εγκληματική δολοφονική κίνηση από πλευράς της Νέας Δημοκρατίας και στην περίπτωση των Τεβών με τις ιδιωτικοποιήσεις, το πώς κοστίζουν τελικά ζωές και ιδιαίτερα και το πώς ένα επιπρόσθετο στοιχείο έχει να κάνει και το πώς τα κυβερνητικά, τα φιλοκυβερνητικά ΜΜΕ έχουν ντύσει με προπαγάνδα, ιδεολογική δουλειά, όλες αυτές οι εγκληματικές δολοφονικές κινήσεις της κυβέρνησης που έχουν πάρει μεγάλες διαστάσεις και ιδιαίτερα στη σχολή μας αλλά και γενικά. Και αυτό το πάνελ έχει συζητήσει και έχει αναλύσει όλο το προηγούμενο διάστημα και μέσω καταλήψεων όταν συνέβαιναν και με αφορμή των ιδιωτικών πανεπιστημίων και όχι μόνο, αλλά και στην περίπτωση των Τεμπών. Είχαμε συζητήσει τις κυβερνητικές αυτές ευθύνες αλλά και τι θα πρέπει να κάνει η αριστερά απέναντι σε αυτά τα ζητήματα. Η αντίσταση του Παλαιστινιακού λαού είναι δίκαιη και έχει τη στήριξη πραγματικά από άκρη σ' άκρη. Είναι δίκαιη και είναι μια αντίσταση απέναντι στην κατοχή, απέναντι στο απαρχάιντ, στις φυλακίσεις, στις χωρίς δίκες, στα βασανιστήρια, στις συλλήψεις που είναι καθημερινά γεγονότα εδώ και διαχρονικά τέλος πάντων. Και όπως είναι επίσης οι δολοφονίες και οι βομβαρδισμοί αμάχων και μικρών παιδιών, οι δολοφονίες των Παλαιστίνιων σε καθημερινό επίπεδο, αλλά ακόμα και οι ανακόψεις που έχουμε δει του Παλαιστινιακού λαού από τα χωράφια τους, από τις δουλειές τους κ.ο.κ. Αλλά και από τις ειδικές άδειες που χρειάζεται να πάρει κάποιος Παλαιστίνιος για να μπορεί να μετακινηθεί στην ίδια την πατρίδα. Ακριβώς όπως προείπα και πριν, η αντίσταση αυτή έχει αγκαλιαστεί και έχει βρει τη στήριξη από άκρη σ' άκρη, ιδιαίτερα όπως αναφέρθηκε και πριν από τοποθετήσεις για τους αγώνες της νεολαίας σε παγκόσμιο επίπεδο, για το πώς έχουν μπει μπροστά τα κινήματα και στην Αμερική και όχι μόνο, και πώς έχουν πετύχει και πραγματικές νίκες, διακοπής για παράδειγμα των ερευνητικών συνεργασιών πανεπιστημίων με το κράτος δολοφόνου του Ισραήλ, αλλά και το πώς αυτό το πράγμα έχει πάρει μεγάλη διάσταση σε όλη την Εμφύλιο, βάζοντας ας πούμε μπροστά τα δικά μας αιτήματα, τις δικές μας διεκδικήσεις που αφορούν στην πραγματικότητα τις ίδιες μας ζωές. Νομίζω ότι το κίνημα αυτό που στέκεται αλληλέγγυο καταφέρει να αναδείξει τη συνοχή όλων των κυβερνήσεων σε κάθε χώρα και την πολεμική βιομηχανία και νομίζω ότι και οι δράσεις που έχουμε αναπτύξει το προηγούμενο διάστημα και συνεχίζουμε με μεγαλύτερη ένταση αυτόν τον καιρό και στη χώρα μας αναδεικνύουν ακριβώς αυτό το πράγμα. Εχθές ολοκληρώθηκε με επιτυχία η ολονύχτια διαμαρτυρία των φοιτητικών συλλόγων και σχημάτων στην νομική σχολή Αθηνών, όπως στοχοποιήθηκε χθες από τις δυνάμεις καταστολής και την παρέμβαση του ασύλου και τις συλλήψεις προσαγωγές που έγιναν εντός του Ιδρύματος και εντός σχολής. Και νομίζω ότι αυτό είναι μία από τις πολλές πολιτικές δράσεις που έχουμε αναπτύξει για να μπορέσουμε ας πούμε, να απαντήσουμε και να στηρίξουμε όλο αυτό το δίκαιο αγώνα. Βέβαια, εννοείται ότι δεν θα μπορούσε κάποιος να μην αναφέρει και την ημερίδα που πραγματοποίησε το ΕΚΠΑ τις προηγούμενες ημέρες με τον Αμερικάνικο κολοσσό της παραγωγής όπλων, που έχει αναπτύξει δραματικά στα κέρδη του για την παραγωγή των όπλων μετά την κλιμάκωση των γεωπολιτικών εντάσεων είτε στο πόλεμο της Ουκρανίας, είτε σε επιθέσεις του Ισραήλ στη Γάζα και συνολικότερα, το οποίο δείχνει και μια πολιτική στάση που χρειάζεται απάντηση από την πλευρά και των φοιτητών στη χώρα μας. Νομίζω ότι για να μην μακρηγορώ, οι μαζικές διαδηλώσεις ενάντια στη σφαγή στη Γάζα συνδέονται με τους αγώνες για ζωή και καλύτερες συνθήκες διαβίωσης της ζωής σε κάθε επίπεδο που μας αφορά, από τα φοιτητικά μέχρι τα πιο μεγάλα. Και όλα αυτά νομίζω ότι μπορούμε και είναι πράγματα τα οποία είναι διεκδικήσιμα αλλά και νικηφόρα. Μέσα από κάτι που μας έμαθε και το προηγούμενο διάστημα το κίνημα για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, ότι με ενότητα και αγώνα μπορούμε να τα καταφέρουμε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Όποιος άλλος θέλει, μπορεί να πάρει το λόγο.
καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Μαρία και συμμετέχω στο Καρφί ΕΑΚ και στο Σελφτολογικό Κόμμα στις σχολές. Νομίζω κάνω αυτή τη συζήτηση σήμερα για να ανοίξουμε ακριβώς ότι με όλα τα παραδείγματα που έχουν μπει και από τους ομιλητές, το ότι μιλάμε για μια κυβέρνηση δολοφόνου. Είναι μια κυβέρνηση που στην πραγματικότητα δολοφονεί στη Γάζα με όλη τη στήριξη που δίνει στο κράτος τρομοκράτη του Ισραήλ, είτε μιλάμε για το ότι εδραιώνει αυτή τη στιγμή και οργανώνει με τη φρεγάτα που έχει στείλει στην Ερυθρά Θάλασσα για να απαντήσει απέναντι στους Χούθη που εξεγείρονται για ελευθεριά στην Παλαιστίνη. Είναι η κυβέρνηση που έχει κάνει στρατηγία της Λάρισσας να είναι από τα βασικά στρατηγία που βοηθάνε το Ισραήλ. Η κυβέρνηση που οργανώνει τις βάσεις στην Κρήτη για να μπορεί να στηρίζει και να στέλνει πολεμικό εξοπλισμό στο κράτος τρομοκράτη. Και είναι η ίδια κυβέρνηση που όταν ακριβώς μέσα από όλο αυτόν τον πόλεμο, από τη φτώχεια, ο κόσμος φτάνει να μπαίνει σε βάρκες και να ρισκάρει τη ζωή του, είναι η κυβέρνηση που θα δολοφονεί στα σύνορα μαζί με την Ευρώπη φρούριο. Γι' αυτό ακριβώς η καμπάνια του σημαίνει να καταδικαστούν οι ένοχοι για το έγκλημα του Σπύλου είναι τεράστια και είναι μια καμπάνια που μέσα από την περίοδο που η ακροδεξιά ανεβαίνει σε όλη την Ευρώπη και εδώ βλέπουμε το Μητσοτάκη να κάνει πλάτες στους φασίστες με την αποφυλάκηση του Μιχαλολιάκου, με το να βάζει το Βορύδι να είναι στο υπουργικό επιτελείο του, να είναι όλες οι κινήσεις, το ότι κλείνει το μάτι προς την ακροδεξιά και έχουμε να μπούμε μπροστά και σαν αριστερά να δώσουμε αυτή την απάντηση ότι παλεύουμε για ανοιχτά σύνορα. Παλεύουμε για νομοποιήσει όλων των μεταναστών, παλεύουμε για άσυλο και στέγη για τους πρόσφυγες. Την ίδια στιγμή έχουμε να ενώσουμε τη φωνή μας απέναντι με ένα ολόκληρο πολεμικό κίνημα που βγαίνει σε όλο τον κόσμο και γι' αυτό δεν είναι απλά ένα κίνημα αλληλεγγύης. Δεν είναι ότι απλά πρέπει να κάνουμε συμβολικές διαμαρτυρίες για να ενωθούμε μαζί με τους Αμερικάνους φοιτητές ή μαζί με τους Ευρωπαίους φοιτητές. Αλλά στην πραγματικότητα είναι ότι ο εχθρός είναι στην ίδια μας τη χώρα και αυτό το πράγμα σημαίνει πολύ συγκεκριμένα βήματα. Σημαίνει ότι πρέπει να ξαναβγάλουμε το κίνημα των καταλήψεων που δύο μήνες δημιούργησε τεράστια πολιτική κρίση στην κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Πρέπει ξανά τώρα να ενωθούμε με αυτόν τον τρόπο με ένα αντιπολεμικό κίνημα που θυμίζει τη δεκαετία του 60, θυμίζει το Βιετνάμ που κατάφερε να μπλοκάρει και να σταματήσει τον πόλεμο. Αλλά δεν είναι μόνο και το Βιετνάμ, είναι ότι έχουμε την εμπειρία εδώ πέρα στην Ελλάδα ότι καταφέραμε μέσα από τις καταλήψεις και τις απεργίες και το 2001 με 2003 να μην πέσει βόμβα από την κυβέρνηση του Σιμίτη στον πόλεμο του Ιράκ. Έχουμε αυτές τις εμπειρίες και πραγματικά μπορούμε αυτή τη στιγμή να σταματήσουμε την γενοκτονία με αυτόν τον τρόπο, με απεργίες, καταλήψεις ενάντια στον πόλεμο. Και θέλω να σου πω αυτό το πράγμα, ότι πραγματικά είναι εκρηκτικές συνθήκες, είναι τεράστια η δύναμη και φουντώνει η οργή του κόσμου απέναντι σε αυτή την κυβέρνηση. Και άρα με αυτόν τον αέρα πρέπει να μπούμε και μέσα στις σχολές τις επόμενες μέρες και να οργανώσουμε τις γενικές συνελεύσεις, να οργανώσουμε διαδηλώσεις, να οργανώσουμε καταλήψεις. Δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος να πάμε στις φοιτητικές εκλογές παρά μόνο με κατελημμένες σχολές. Και αυτό το πράγμα είναι μια δύναμη, το ότι αυτό το σύστημα είναι καταστροφικό, είναι βάρβαρο, το δείχνει με κάθε τρόπο. Δεν είναι μόνο, ενώ έχουμε δύο μεγάλους πολέμους, τον ένα στην καρδιά της Ευρώπης και τον άλλο στη Μέση Ανατολή που γενικεύεται. Μεγαλώνουν οι ανταγωνισμοί τους, βγάζουν όλο και πιο έντονα το πόσο τα κέρδη τους είναι πάνω από τις ζωές μας. Και με αυτό το πράγμα πρέπει να βάλουμε μπροστά το ότι παλεύουμε συνολικά. Παλεύουμε για να ανατρέψουμε αυτή την κυβέρνηση, αλλά παλεύουμε και στο σύνολό του να ανατρέψουμε αυτό το σύστημα. Και αυτό το πράγμα σημαίνει ότι με την εργατική τάξη στο κέντρο και την νεολαία έχουμε αυτή τη στιγμή τη δύναμη να τους πραγματικά να τους ανατρέψουμε συνολικά. Και νομίζω ότι έχουμε να δώσουμε αυτή τη συνέχεια με αυτόν τον τρόπο. Γι' αυτό και ακριβώς και σαν να βάλουμε ξανά τις επαναστατικές ιδέες στο προσκήνιο. Αν κάτι ήταν και ο πόλεμος του Βιετνάμ που σταμάτησε αυτή την ενώ η καταλήψη των φοιτητών και όλο αυτό το κίνημα το πολεμικό που κατάφερε να σταματήσει αυτόν τον πόλεμο, ήταν μέσα σε μια περίοδο του Μάη του 68 που ήταν μια γενικευμένη εξέγερση σε όλο τον κόσμο που ξαναέβαλε στην πραγματικότητα στο προσκήνιο ότι η εργατική τάξη δεν έχει πεθάνει, δεν είναι μια ιστορία που δεν μπορεί να σταματήσει τίποτα, αλλά είναι στο επίκεντρο. Ήταν ένα κίνημα που ξαναέβαλε μπροστά το ότι δεν μεταρρυθμίζεται αυτό το σύστημα παρά μόνο μπορεί να ανατραπεί. Και γι' αυτό σας καλούμε όλους και όλους και στο φεστιβάλ που οργανώνουμε κάθε χρόνο τον Μαρξισμό, με κέντρο, ενώ με κεντρικό σύνθημα αυτή τη χρονιά εργατική εναλλακτική στον καταστροφικό καπιταλισμό, 5 με 7 Ιούλη, στην νομική της Αθήνας, ένα φεστιβάλ επαναστατικών ιδεών που μπορούμε να συζητήσουμε
από τι σημαίνει καταπίεση και σεξισμός, τι σημαίνει ανοιχτά σύνορα για τους πρόσφυγες, πώς μπορούμε να σταματήσουμε αυτόν τον πόλεμο, τι σημαίνει ότι παλεύουμε συνολικά στην πραγματικότητα ενάντια στις θετικοποιήσεις τους, να βάλουμε μπροστά ότι ο μόνος τρόπος, η μόνη λύση για να μπορούμε πραγματικά να απελευθερωθούμε από αυτό το σύστημα είναι ο εργατικός έλεγχος. Και να έχουμε να τα οργανώσουμε και να τα συζητήσουμε όλο το επόμενο διάστημα αυτά τα πράγματα. Είμαστε σε μία περίοδο, ενώ και με τους επόμενους σταθμούς σήμερα διαδηλώνουμε 6 ώρα στο Πάρκο Ελευθερίας για ελεύθερη Παλαιστίνη από την Ιορδάνη μέχρι τη Μεσόγειο. Τη Δευτέρα εξασκονόμαστε και διαδηλώνουμε στο Σύνταγμα το απόγευμα γιατί ξεκινάει η δίκη την Τρίτη των 9 ναυαγών στην Καλαμάτα και έχουμε να οργανώσουμε ένα μεγάλο συλλαλητήριο για να βάλουμε ότι θα καταδικαστούν οι ένοχοι, θα καταδικαστεί το ελληνικό κράτος για αυτό το ρατσιστικό έγκλημα. Και στις 14 του Ιούνιου, ένας χρόνος από τη δολοφονία, το οργανώνουμε με τον ίδιο τόνο που οργανώσαμε τα Τέμπη. Όπως ακριβώς βγήκανε μπροστά απεργίες, βγήκανε μπροστά καταλήψεις για τους 57 νεκρούς που δολοφόνησε το κράτος, έτσι ακριβώς πρέπει να βάλουμε μπροστά το 14 Ιούνιου. Μιλάμε για 600 νεκρούς ανθρώπους στον πάτο της θάλασσας και έχουμε αυτό το πράγμα να το οργανώσουμε για να τελειώνουμε αυτή την κυβέρνηση, να τελειώνουμε αυτό το σύστημα και να παλέψουμε συνολικά για την ανατροπή τους και για την απελευθέρωσή μας. Ωραία. Όποιος όποια άλλη θέλει, μπορεί να μην το λόγω. Περιμένουμε να έρθει και η επόμενη μιλήτριά μας, η Ευθυδούση, που είναι δικηγόρος των 9 ναυαγών. Είναι στον δρόμο. Καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα να πω αρχικά 7 μήνες μετά από το ξεκίνημα αυτής της γενοκτονίας και 76 χρόνια από την ΑΚΠΑ και την εθνοκάθαρση που γίνεται σταδιακά και τώρα πιο έντονα των Παλαιστινίων. Βλέπουμε ότι η κυβέρνηση του Μητσοτάκη που προσπαθεί να καλύψει ό,τι έγκλημα από τα Τέμπη μέχρι την Πύλο προσπαθεί να καλύψει και τις φωνές των φοιτητών, είτε αυτό ήταν στις καταλήψεις και στο φοιτητικό κίνημα που είχε αρχίσει για την ιδιωτικοποίηση των πανεπιστημίων, είτε αυτό είναι τώρα με το κίνημα που βγαίνει υπέρ του Παλαιστινιακού λαού, όπως χθες που συνέλαβαν 28 ανθρώπους στην νομική. Και αυτό το βλέπουμε και παγκοσμίως λίγο στην Αμερική, στην Ευρώπη, σε όλο τον κόσμο που έχουν αρχίσει καταλήψει τα πανεπιστήμια και προσπαθούν στα υποτιθέμενα δημοκρατικά κράτη να αφαιρέσουν το δικαίωμα βασικά της ελευθερίας του λόγου, είτε αυτό είναι με την καταστολή των φοιτητών, είτε αυτό είναι με την προπαγάνδα και με τη μερική ενημέρωση των μέσων μαζικής ενημέρωσης, τέλος πάντων, που δεν δείχνει τι γίνεται πραγματικά αυτή τη στιγμή στη Γάζα και στη Παλαιστίνη, είτε αυτό είναι με την σίγαση, την έλλειψη επικοινωνιών που υπάρχει αυτή τη στιγμή στη Γάζα, που δεν μπορούμε να ακούσουμε από τους ανθρώπους μας τι συμβαίνει πραγματικά ή που δεν μπορούμε να ακούσουμε από τους δημοσιογράφους που έχουν σκοτώσει κιόλας περίπου 170, αν δεν κάνω λάθος. Οπότε, αν και έχουμε ενημέρωση, προσπαθούν όσο περισσότερο να την ελαττωποιήσουν και να συγκαλύψουν βασικά αυτό που γίνεται όσο περισσότερο μπορούν. Αλλά τώρα θεωρώ ότι πλέον έχει περάσει ο καιρός που πιστεύανε κάποιοι στην προπαγάνδα που έδειχναν οι κυβερνήσεις και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης τα περισσότερα. Έχουμε πάει πλέον στη μεριά που βλέπουμε το πραγματικό πρόσωπο του Ισραήλ, ξέρουμε τι πάει να κάνει, δεν είναι καθόλου αυτοάμυνα, ποτέ δεν ήτανε.
είναι καθαρά γενοκτονία και η εθνοκάθαρση των Παλαιστινίων αυτό που θέλουν να κάνουν. Και δεν πρέπει να αφήσουμε με τίποτα να περάσει το δικό τους, γιατί είμαστε πολύ περισσότεροι παγκοσμίως. Έχουμε πολύ πιο δυνατή φωνή από αυτούς. Και πρέπει, όπως αν και λίγο αργά καθυστερημένο το κίνημα που ξέσπασε μεγάλο κίνημα παγκοσμίως, οπότε πρέπει να συνεχίσει, να μην σταματήσει και να αρχίσει δυνατό κίνημα και εδώ στην Ελλάδα, γιατί έχουμε τη δύναμη, την είχαμε και στις καταλήψεις, την έχουμε και τώρα. Και αυτό, τα υποτιθέμενα δημοκρατικά κράτη προσπαθούν να συγκαλύψουν αυτό το έγκλημα και εμείς είμαστε πιο δυνατοί, πρέπει να σταθούμε και να συνεχίσουμε να στεκόμαστε στο πλευρό των Παλαιστινίων και να παλεύουμε για αυτούς και για εμάς στην ουσία, γιατί η ελευθερία του λόγου είναι κάτι που έχουμε κατακτήσει εδώ και πολύ καιρό και δεν πρέπει να χαθεί αυτό. Ωραία, τώρα να καλέσουμε την επόμενη ομιλήτριά μας, που είναι η Εφη Ντούση, δικηγόρος των 9 Ναυαγκών. Ναι, και έχεις ένα καλύτερο. Καλησπέρα, καταρχήν να σας ζητήσω συγγνώμη. Είμαστε εδώ με τον καλό συνάδελφο, τον Δημήτρη Δοχούλη. Ζητώ συγγνώμη, αλλά πριν κάναμε μια άλλη παρέμβαση πάλι για την υπόθεση. Όπως ήδη θα γνωρίζετε, 9 διασωθέντες παραπέμπονται να δικαστούν στο τριμελές εκδίκιο κακουργημάτων στην Καλαμάτα για 4 δικήματα. Κατηγορούνται για σύσταση εγκληματικής οργάνωσης, διακίνηση μεταναστών και... Ωραία. Παραπέμπονται για 4 πράξεις. Σύσταση εγκληματικής οργάνωσης, διακίνηση μεταναστών, παράνομη είσοδο και πρόκληση ναυαγίου. Εδώ τίθεται ένα τεράστιο ξύπορο, νομίζω, φαντάζομαι ότι ήδη ο Ιάσονας θα μίλησε γι' αυτό. Από το σύνολο της δικογραφίας έχει συνταχθεί ένα κατηγορητήριο το οποίο είναι αόριστο και δεν αποδεικνύεται από πουθενά από το αποδεικτικό υλικό. Για την υπεράσπιση δεν καταλείπεται καμία αμφιβολία ότι αυτή η δίωξη είναι προκατασκευασμένη με σκοπό να συγκαλύψει την ευθύνη του ελληνικού λιμενικού. Μέσα σε 24 ώρες, 9 διασωθέντες συλλαμβάνονται, προφυλακίζονται χωρίς κανένα επαρκές αποδεικτικό στοιχείο. 9 διασωθέντες, από την άλλη πλευρά, σύρονται μέσα σε λίγες ώρες μετά τη διάσωσή τους και εξετάζονται ενώπιον του ελληνικού λιμενικού από τις 6 ώρα το απόγευμα μέχρι τις 3.30 τη νύχτα, τα ξημερώματα της επομένης. Άνθρωποι ημιλιπόθυμοι, σε σοκ, έχοντας βιώσει την εμπειρία της βήθησης, καταθέτουν στο ελληνικό λιμενικό. Οι καταθέσεις αυτές έχουν τεράστια ζητήματα ως προς το πώς ελήφθησαν, με τι μαρτυρίες και με τι ιδιερμηνίες, και σε ποια συνθήκη βρέθηκαν οι άνθρωποι αυτοί για να τις υπογράψουν. Ερχόμαστε μετά, αφού του έχει διαρρεύσει στον τύπο το ζήτημα της ρημούλκησης και ενώ έχουν φύγει οι 9 μάρτυρες από την Καλαμάτα μαζί με τους λοιπούς διασωθέντες, τους ξανακαλεί πάλι ο ανακριτής να καταθέσουν. Και εκεί ως εκ θαύματος οπλίζονται όλοι με δύναμη και καταθέτουν ότι τους ρημούλκησε το ελληνικό λιμενικό. Βρισκόμαστε σε έναν τεράστιο αγώνα εδώ και σχεδόν ένα χρόνο, 11 μήνες, από το ναυάγιο της Πύλου, που η υπεράσπιση προσπαθεί να αξιώσει από τις ελληνικές αρχές να κάνουν το αυτονόητο, δηλαδή να διερευνήσουν τα αίτια του ναυαγίου. Επειδή δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι οι άνθρωποι αυτοί ουδέποτε έλαβαν χρήματα, δεν είναι διακινητές και ουδέποτε συμμετείχαν σε οποιαδήποτε πράξη μεταφοράς των ανθρώπων αυτών, πίστη μας πλέον είναι ότι αυτή η δικογραφία στήθηκε ακριβώς για να συγκαλύψει. Και πώς αποδεικνύεται αυτό και με έναν επιπλέον λόγο όλα τα αιτήματα της υπεράσπισης, τα επαναλαμβανόμενα αιτήματα με διάφορα δικόγραφα, να εξεταστούν όλοι οι διασωθέντες,
όλοι οι διασωθέτες, να εξεταστούν τα κινητά που κατασχέθηκαν και ουδέποτε ανοίχτηκαν, να συλλεχθεί ένα υλικό που αποδεικνύει όλο το επιχειρησιακό σχέδιο δράσης των εμπλεκόμενων αρχών από τη Frontex μέχρι και το ελληνικό λιμενικό, που συνδέεται αιτιοδός με τη βύθιση. Όλα αυτά πήγαν στο κουβά, τα αιτήματα της περάσπισης απορρίφθηκαν με αστείες αιτιολογίες, για να φτάσουμε αυτή τη στιγμή να αντιμετωπίζουμε, να αντιμετωπίζουν οι άνθρωποι αυτοί, οι απλοί επιβάτες, μία δίωξη για αδικήματα για τα οποία επισύονται ποινές μαμούθ. Φτάνουμε μέχρι και την κίνηση σοβή. Αυτό που καλούμε εμείς, γιατί για μας έχει μια τεράστια ένα τεράστιο πολιτικό ζήτημα, δεν έχει να κάνει με το ότι η δικαιοσύνη, αν η δικαιοσύνη εξυπηρετεί ουσιαστικά ή αποτελεσματικά έναν ρόλο που κοινωνικά της έχει απονεμηθεί, αλλά να μην χρησιμοποιηθούν 9 άνθρωποι για να καλύψουν την ευθύνη του ελληνικού κράτους. Αυτό δεν είναι αίτημα απλώς ηθικό, ότι 9 επιβάτες με τις οικογένειές τους στην Αίγυπτο και με τους ανθρώπους τους να θρηνούν ήδη μια άδικη προηλημένη καταδίκη, δεν είναι μόνο ηθικό, είναι βαθιά πολιτικό. Συμβαίνει στη χώρα μας τα τελευταία χρόνια, συμβαίνει στα Τέμπη, συνέβη στο Μάτι, συμβαίνει σε κάθε υπόθεση που μας αφορά. Και κλείνω με τα λόγια ενός από τους κρατουμένους, ότι αυτό που δεν αντέχεται είναι ότι του βάψανε τα χέρια με το αίμα των αδελφών του. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Μπορούμε να περάσουμε στις ερωτήσεις, τοποθετήσεις, κανονικά. Σας. Να μιλήσω κι εγώ, με λένε Σοφία Γαρμπή, συμμετέχω στο ΚΑΡΦΙΕΑΚ και στο Σοσιαλιστικό Εργατικό Κόμμα. Θα ξεκινήσω βάζοντας άλλη μια φορά τα κέντρα τα οποία προκύπτουν από αυτή την εκδήλωση, που είναι σήμερα η διαδήλωση στο Πάρκο Ελευθερίας στις 6. Είναι στις 20 Μαΐου η κινητοποίηση στις 6 ώρα στο Σύνταγμα για το ναυάγιο της Πύλου. Και στη συνέχεια στη Καλαμάτα στις 21 Μάη, όπου έχουμε τη δίκη και όπως είπε και ο Πέτρος Κωνσταντίνου πριν, θα μπουν και πούλμαν για τους ενδιαφερόμενους. Να πω επίσης ότι κυκλοφορεί και ένα χαρτί υπογραφών. Όποιος δεν έχει υπογράψει μπορεί να περάσει και ένα τραπεζάκι να υπογράψει. Είναι από την Κερφά για την οικονομική στήριξη της καμπάνιας της Πύλου. Και πέρα από αυτό θέλω να πω ότι όντως είναι πάρα πολύ σημαντικό το πώς θα οργανώσουμε μέσα στις σχολές μας τις δράσεις μας για το ναυάγιο της Πύλου. Καταλαβαίνουμε ότι αυτό το πράγμα έχει να κάνει με κυβερνητικές πολιτικές, με την κυβερνητική πολιτική της Νουδού, η οποία είναι δολοφονική και το έχουμε δει και στα Τέμπη, το είδαμε στην Πύλο. Και έχει να κάνει επίσης και με επιλογές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα οποία βρίσκονται σε αγαστή συνεργασία μεταξύ τους. Να πω ενδεικτικά ότι η Frontex, οι δολοφόνοι αυτοί δέχονται τη μεγαλύτερη στήριξη και χρηματοδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, 5,6 δις. Επίσης, η επισύρηση ασπίδες που έχουμε στην Ερυθρά Θάλασσα και το ανέφεραν και οι προηγούμενοι ομιλητές. Απέναντι σε αυτή τη δολοφονική πολιτική, βλέπουμε για το Παλαιστινιακό να ξεσπά ένα διεθνές αντιπολεμικό κίνημα, όπου έχουμε αυτή τη στιγμή 3.000 συλλήψεις φοιτητών. Ξεκίνησε από τις 17 Τετάρτου Απριλίου στο Κολούμπια και πήρε τη μορφή χιονοστιβάδας. Εγώ θεωρώ ότι αυτό που χρειάζεται να κάνουμε είναι να κάνουμε καταλήψεις και στις δικές μας σχολές. Μπορούμε να ξεκινήσουμε από τη φιλοσοφική, μπορούμε να το οργανώσουμε και η δήλωση είναι το πρώτο βήμα που είναι κάτι τέτοιο. Και να πάρει τη μορφή και νοστιβάδας και σε εμάς. Αυτά. Δώστε μου λίγο χρόνο.
Ακριβώς. Μπορεί να πάρει τη μορφή για να στιβάδα και σε εμάς. Είμαστε έτοιμοι για δεύτερο γύρο καταλήψεων. Οι εκλογές είναι μια μάχη που θέλουμε να δώσουμε, αλλά δεν είναι αυτή η κεντρική μάχη. Θέλουμε να συνδεθούμε με αυτό το κίνημα. Θέλουμε να κάνουμε τον Μάη του 2024. Και σας καλούμε να το οργανώσετε μαζί μας. Να σας καλέσω επίσης και στο φεστιβάλ μας, στο Μαρξισμό, 5 με 7 Ιούλη, όπου γενικά πέρα από την οργάνωση μπαίνει και η προοπτική για το τι θα κάνουμε στη συνέχεια. Με πλούσιες συζητήσεις, υπάρχουν και τα 50 χρόνια μετά τη μεταπολίτευση. Επομένως, έχει μια ιδιαίτερη σημασία και για το χώρο της αριστεράς και για άτομα τα οποία δεν είναι οργανωμένα. Και ελευθερία στη Παλαιστίνη και καλούς αγώνες. Ευχαριστούμε. Κανονικά. Ναι. Θες να... για να ακούγεσαι. Ναι, ερώτηση. Πώς θα γίνει η υπεράσπιση τελικά των ανθρώπων αυτών. Ωραία. Να πω δυνατά την ερώτηση στην περίπτωση που εντόξει κάποιος. Συναδέλφισσα. Σμήνη. Ωραία. Ρωτάει το πώς θα γίνει η υπεράσπιση των 9 ναυαγών που κατηγορούνται αυτή τη στιγμή για αυτό το έγκλημα. Αυτό που προσπαθήσαμε να κάνουμε ήδη κατά τη διαδικασία της προδικασίας όταν συλλέχθηκε το υλικό ήταν να εισφέρουμε και εμείς υλικό, ακόμα και αυτό που αγνοήθηκε. Αυτό το υλικό σε μια δημόσια διαδικασία πια, που θα είναι η διαδικασία του ακροατηρίου, θα ξανακατατεθεί. Εκτός από τις εκθέσεις που προσκομίζονται, διεθνείς εκθέσεις, θα είναι μάρτυρες, επιζώντες του ναυαγίου, που τελικά θα καταθέσουν σε πείσμα τους, γιατί δεν κάλεσαν ποτέ τους ανθρώπους να καταθέσουν. Θα εισφερθούν επιστημονικά μέσα για να εξηγηθεί ποια ήταν η αιτία της βύθισης, και ένα σύνολο αποδεικτικού υλικού. Απλά αυτό που έχει τεράστια σημασία είναι ότι αυτή η δίκη δεν θα τελειώσει μια μέρα. Σκοπός της υπεράσπισης είναι αυτή η δίκη να κρατήσει μέρες και να κρατήσει μήνες. Δηλαδή, ό,τι αγνοήθηκε να φωτιστεί. Γι' αυτό και πραγματικά απευθύνω έκκληση και στις συλλογικότητές σας και όπου σταθείτε και όπου βρεθείτε, επειδή είναι ένας τεράστιος αγώνας και όπως θα θυμάστε για την καταδίκη της Αυγής. Σε ένα κίνημα πρέπει και μόνο να πιστωθεί και όχι στην ελληνική δικαιοσύνη. Η ελληνική δικαιοσύνη άργησε πάρα πολύ για να καταδικάσει τη Χρυσή Αυγή. Να μην αφήσουμε να αργήσουν να καταδικάσουν αυτούς που πραγματικά φταίνουν για το λιμενικό. Γιατί τους 9 θέλουν να τους καταδικάσουν. Ήδη φαίνεται ότι θέλουν να τους καταδικάσουν από την πρώτη ώρα. Μέσα σε 24 ώρες τους συνέλαβαν. Η διάρκεια αυτή της φοβερής έρευνας, του φοβερού υλικού που συνελέχθη, που δεν υπάρχει αυτό το υλικό, τους πήρε 3 μήνες. Για τα κινητά, για να μας απαντήσουν μια μπούρδα ότι δεν μπορούν να τα ανοίξουν γιατί μπάσανε νερά, που αυτό δεν είναι επιστημονικά ορθό. Δηλαδή, όσοι έχουμε κινητά, ξέρουμε πια, ειδικά σε smartphone. Τους πήρε 2 μήνες για να απαντήσουν μια μπούρδα. Στα αιτήματα που εκατέθεται η υπεράσπιση, απορρίφθηκαν όλα αναιτιολόγητα. Εγώ λέω να μην τους αφήσουμε. Και αυτό κινηματικά θέλει πολύ κόπο, παιδιά. Δηλαδή το ξεχάσαμε, την πύλη την έχουμε ξεχάσει. Τη θυμόμαστε σε επίτηδες. Μην κάνουμε νεκρόσιμες ακολουθίες μόνο για τις ψυχές αυτών των ανθρώπων. Εμείς αυτό επιμένουμε. Σας θέλουμε όλους δίπλα μας. Και αυτό που λέμε για την καμπάνια για την οικονομική ενίσχυση, επειδή εθελοντικά συμμετέχουμε δικηγόροι και τα δικαστικά έξοδα αυτή τη υπόθεση είναι τεράστια. Καλούμε όντως να στηρίξετε όπως μπορείτε και νομίζω ότι μόνο έτσι μπορεί να κερδιθεί. Αυτή η υπόθεση είναι λαϊκή υπόθεση, είναι υπόθεση όλων μας. Δεν είναι υπόθεση δικαστική, είναι πολιτική. Ευχαριστώ. Ωραία, ευχαριστούμε για όλες τις τοποθετήσεις και τις ερωτήσεις. Θα περάσουμε σε ένα σύντομο κλείσιμο 2 λεπτών από τον κάθε ομιλητή. Κάνουμε με την ίδια σειρά την Σάλμα Σάουα να κάνει το δικό της κλείσιμο. Yeah.
Όπως είπαμε, σήμερα σας περιμένουμε και τους φίλους σας στις 6 ώρα για την Νάκμπα και για 76 χρόνια. Και εμείς σας ζητάμε να κάνετε κι εσείς κινητοποίησεις, όπως είπαμε, για την Παλαιστίνη, για να συνεχίσουμε αυτό το κίνημα που γίνεται παγκοσμίως και να συμμετέχει η Ελλάδα δυναμικά όπως πάντα. Και καλή δύναμη. Ευχαριστώ. Επόμενος ο Πέτρος. Δεν θέλω να πω πολλά. Προφανώς στις 22 του Μάη θέλουμε να πέσει μια ηχηρή σφαλιάρα, να φτάσει μέχρι τα αυτιά του Μητσοτάκη που λέει αυτά τα πράγματα δεν γίνονται στα πανεπιστήμια, αλλά θέλουμε να προετοιμάσουμε και το πώς πάμε παρακάτω. Και νομίζω ότι η σημερινή εκδήλωση θέλει να στείλει αυτό το μήνυμα στον κόσμο που έδωσε τη μάχη των καταλήψεων, ότι είμαστε κίνημα ανατροπής. Είμαστε κίνημα και φωνή για τον κάθε καταπιεσμένο σε όλο τον πλανήτη, από την Γάζα μέχρι τους πρόσφυγες που θαλασσοδέρνονται και πνίγονται στην Πύλο, μέχρι τις οικογένειες των θυμάτων των τεμπών, και για όλους αυτούς και για πολλούς άλλους λόγους αυτό το κίνημα θα συνεχιστεί. Αυτή την κυβέρνηση πρέπει να την ανατρέψουμε. Είναι η κυβέρνηση δολοφόνων. Θα κάνουμε την καμπάνια για τη δίκη και χαιρόμαστε πάρα πολύ που έχουμε δικηγόρους που δίνουν τον εαυτό τους, βάζουν το να δώσουμε αυτή τη μάχη όπως τη δώσαμε με τη Χρυσή Αυγή. Πρέπει να είμαστε στο πλευρό τους. Θα χρειαστεί να κάνουμε και άλλες εκδηλώσεις και οικονομική στήριξη μεγάλη αυτής της καμπάνιας. Είναι ένας μεγάλος μαραθώνιος από τον οποίο θέλουμε να βγούμε κερδισμένοι συνολικά σαν εργατική τάξη, σαν νεολαία, σαν ένα ολόκληρο κίνημα που δεν αφήνει ατιμόρυτα τα εγκλήματά τους. Είναι ένα κίνημα δυνατό που μπορεί πραγματικά να τους πατήσει κάτω. Η σημερινή εκδήλωση είναι μόνο η αρχή. Εγώ βλέπω απέναντι μου τον Τίτο Μπάντεν, έναν πρόσφυγα από τη Συρία και γιατρό, παρακαλώ, όπως δεν το ξέρουν, τον καρφώνω τώρα δημόσια, ότι είναι άνθρωπο που ήρθε εδώ με τη μουσική του. Θέλουμε όλο τον κόσμο μαζί μας σε αυτή τη μεγάλη καμπάνια. 20 του Μάη, 6 ώρα Σύνταγμα, στις 21 είμαστε στην Καλαμάτα και 14 Ιούνιου να γίνει σεισμός πανευρωπαϊκά και στην Αθήνα. Σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Επόμενη είναι η κύριε Μπούς. Κάπου εδώ τελειώνει η εκδήλωσή μας. Νομίζω ότι ακούστηκαν από όλους και όλες πάρα πολλά πράγματα και βάλανε όλοι το κέντρο που είναι το πώς παλεύουμε, το πώς πάμε 6 ώρα σήμερα να διαδηλώσουμε για την Παλαιστίνη. Και νομίζω ότι είναι σημαντικό για να πω εγώ 2 πράγματα. Να κρατήσουμε τις ημερομηνίες που υπόθηκαν για την Πύλο, για τη δίκη, και να τονίσουμε αυτό, ότι σε μια εποχή που η ανθρώπινη ζωή, η αξία της έχει πάει στο τίποτα, για αυτούς πάντα έτσι είναι, τα κέρδη τους είναι σημαντικά, όχι εμείς. Είναι σημαντικό να δείξουμε τον τρόπο μας, και ο τρόπος δεν είναι άλλος από τους αγώνες και τις μάχες, τις καταλήψεις, το να βρισκόμαστε στις δίκες, το να οργανώνουμε τις κινητοποίησεις. Δείχνουμε πραγματικά το για μας ποιος κόσμος έχει αξία, και δεν είναι ο κόσμος που πνίγει ανθρώπους μέσα στη θάλασσα. Είναι ο κόσμος που τους αγκαλιάζει και ανοίγει τα σύνορα. Αυτό ήθελα να πω.